Ξαναβρήκα σκηνοθέτησα της καρδιάς μου. Τι επιθυμεί ο κύριος? Να μου τραβήξει ένα πλάνο κοντινό έτσι για πάρτι μου. Λοιπόν, κόψε την πλάκα, έτσι. Αν είναι να ψωνίσεις, ψώνισε, αλλιώς δεν σε παίρνει για εδώ. Θα σε βγάλει ο πατέρας μου σηκωτό από το μαγαζί. Άντε. Από την ημέρα που μου έδωσε εκείνο το χαστούκι να πούμε βλέπω χιλιάδες αστράκια στα μάτια μου. Τι παράξενο βουητό είναι αυτό που ακούνε τα αυτιά μου. Δηλαδή να πούμε ρίξε μου, χαστούκισέ με, δίρε με για πάρτι σου να πούμε γίνομαι χώμα να με πατήσεις. Ρίξε μου ξύλο αγάπη μου, χόντρο κοκαλί μου να. Το στήθος μου γίνεται άσφαλτος. Να κάνεις σούζες, κάνε σούζα μωρή επάνω μου. Σ' αγαπάω ρε παιδάκι μου, απ' τη στιγμή να πούμε που σε είδα, χάνω λάδια από το μυαλό μου πέφτουνε κάτω. Κάτσε μην τα πατήσεις και γλιστρήσεις. Σ' αγαπάω μωρέ, μ' ακούς? Όχι, δεν σ' ακούω. Γιατί είσαι μαρμελάδα, κοιμήθηκες? Σε παρακαλώ, άδειασέ μου τη γωνιά. Φύγε κι άσε με. Το ξέρω αυτό το τραγούδι. Μετά από το φύγε κι άσε με υπάρχει το άλλο που λέει θα απομείνω μόνος μου, θα απομείνω μόνος μου. Και έτσι κι απομείνω μόνος μου να πούμε φωτιά στα μπατζάκια μου. Για σένα έχεις κάνει και βιτσίνα, Σε θέλω ρε παιδάκι μου. Κοίταξε όλα τα παΐδια μου για σένα. Σ' αγαπάω μωρέ. Γιατί έτσι και δεν μ' αγαπήσεις θα χώσω την κεφάλα μου να πούμε στον αντιδραστήρα του Τσερνομπίλ και θα μας τουρώσει όλη η γη από στάθιον. Θέλεις να χαθεί μωρέ η γη μας? Όχι βέβαια. Γι' αυτό θα μ' αγαπήσεις. Θες δεν θες μωρή? Σαν πολύ θάρρος πήρες, δεν νομίζεις? Παίρνα έξω! Ευχαριστώ. Τι κάνεις εκεί καλέ? Δεν μου είπες να ξαπλώσω. Έλα εδώ στα κόκαλα. Παίρνα έξω γιατί θα φωνάξω βοήθεια. Ό,τι και να φωνάξεις, εγώ είμαι το πεπρωμένο της ζωής σου. Όλα αυτά είναι δικά σου μέτρα. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτό είναι βυζί, παίρνα το. Έχω και γύρω-γύρω από το βυζί, το λένε Eurovision. Να! Δεν είναι κρυθαράκι. Σ' αγαπάω, μωρέ. Σ' αγαπάω με όλα τα μόρια της ψυχής μου. Και μια και συναντηθήκαμε έτσι να γνωριστούμε. Εμένα με λένε Στάθη Λεντοακρίδη. Ρέση. Ορίστε. Ρέση είσαι και πολύ μεγάλο ούφο δηλαδή, Όχι, δεν είμαι ούφο. Στάθη με λένε, πες μου το ονοματάκι σου. Δεν θέλω να μάθω το όνομά σου. Δεν μπορώ να αγαπάω ανώνυμα. Θέλω να ξέρω το όνομα της αγάπης μου. Ωραία, Μαρίνα με λένε. Και τώρα που γνωριστήκαμε, άντε στο καλό. Άντε στο καλό γιατί έχουμε και δουλειές. Μαρίνα, τι κουβέντες είναι αυτές? Δεν είπαμε ότι ο πελάτης έχει πάντα δίκιο? Ναι, όχι. Ο παπάς έχει δίκιο. Ο πελάτης πρέπει να ικανοποιείται από κάθε άποψη. Άντε μη σου δώσω χαστούκι από εκεί. Ορίστε. Σωστό. Τι διαλέξετε, κύριε? Αυτή είναι. Αυτό. Να, αυτό εδώ είναι. Πολύ ωραίο είναι. Μαρίνα, πόσο κάνει? Συγγνώμη, εσείς πόσα έχετε? Πόσα έχω? Ναι, μάλιστα, πέστε μας. Να το αφήστε να μετρήσω εγώ. 1, 2, 3, 4, 5. Δεν φτάνουν για τηλεόραση. Με συγχωρείτε. Χαίρετε. Πλάκα μας έκανε. Καλά το κατάλαβα εγώ πως ήτανε κλεφτρόνι. Βρε τι κόσμος, βρε τι κόσμος.